Έχεις μία φίλη που είτε έχετε φιλική σχέση μεταξύ σας, είτε βρίσκεστε σε κοινή παρέα. Και ξαφνικά αρχίζεις να συνειδητοποιείς πως έχεις σταματήσει να τη βλέπεις τόσο φιλικά, αλλά το ενδιαφέρον σου έχει αρχίσει και γίνεται ερωτικό. Και τότε δημιουργούνται δύο πολύ βασικά ερωτήματα. Πρώτον, αν θα εκφράσεις ερωτικό ενδιαφέρον, και δεύτερον, αν αποφασίσεις να το κάνεις, πώς θα γίνει. Είμαι ο Χρήστος από το Men of Style και σήμερα θα μιλήσουμε για το πώς δείχνω σε μία φίλη πως τη βλέπω ερωτικά. Πάμε! Because I'm awfully deceiving. I always say I'm fine, but that's not the true meaning. The walls are caving in and it leaves me with feelings. But the only one that matters is I won't be defeated. Αρχικά λοιπόν, και εξετάζοντας το αν θα το κάνεις ή όχι, μέσα στο μυαλό σου υπάρχει η πιθανότητα πως μπορεί να απορριφθείς. Και αυτό μπορεί να είναι ένας εξαιρετικά ανατρεπτικός παράγοντας, γιατί μπορεί να σκέφτεσαι ποια είναι τα χειρότερα σενάρια που μπορεί να συμβούν και μέχρι κάποιο σημείο τα κατανοώ, γιατί είναι και ρεαλιστικά. Δηλαδή, οι λόγοι που μπορεί να σκέφτεσαι να μην το κάνεις, δηλαδή να μην εκφράσεις εν τέλει ενδιαφέρον σε μία φίλη που τη βλέπεις ερωτικά ή έχεις αρχίσει να τη βλέπεις ερωτικά γιατί κάτι γύρισε στο μυαλό σου, είναι σημαντική. Δηλαδή, υπάρχει περίπτωση πρώτον να απορριφθείς και να χαλάσει μία πολύ ποιοτική φιλία. Το δεύτερο μειονέκτημα είναι πως υπάρχει περίπτωση να απορριφθείς και να χρειαστεί να τη βλέπεις συνέχεια σε μία κοινή παρέα και να αισθάνεσαι άβολα. Και το τρίτο μειονέκτημα είναι πως σε περίπτωση που δεν προχωρήσει αυτή η επαφή σε κάτι ερωτικό, να το μάθουν όλοι στην παρέα, γιατί σε μια παρέα από κάποιο σημείο και μετά όλα μαθαίνονται, και να μην είσαι και στην ευχάριστη θέση να ακούς διαρκώς πως κοίτα αυτό έγινε, το άλλο δεν έγινε. Αυτό που θα χρειαστεί όμως εσύ ο ίδιος κυρίως να θυμάσαι είναι πως θα υπάρχουν και κάποια αρνητικά σε περίπτωση που δεν το κάνεις. Γιατί η αξιολόγηση για οτιδήποτε θέλουμε να κάνουμε έχει να κάνει πάντα με κάποιο κόστος και με κάποιο κέρδος. Δεν υπάρχει επιλογή και απόφαση στη ζωή που να έχει μόνο κέρδος. Άλλες φορές έχει περισσότερο κέρδος και μικρότερο κόστος, και άλλες φορές έχει μεγαλύτερο κόστος και μικρότερο κέρδος. Γι' αυτό και λέω πολλές φορές πως το 90 με 95% των περιπτώσεων καλύτερα να ακολουθείς το ένστικτό σου. Και τι σημαίνει αυτό? Σε περίπτωση που αποφασίσεις να μην το κάνεις, να μην εκφράσεις δηλαδή ερωτικό ενδιαφέρον σε μία φίλη σου, να θυμάσαι τα εξής. Πρώτον, θα σου μείνει αποθυμένο. Θα σκέφτεσαι τι θα συνέβαινε αν το είχες κάνει και αν υπήρχε η πιθανότητα να σε βλέπει και εκείνη ερωτικά. Η άλλη περίπτωση είναι πως μπορεί να τη δεις να κάνει κάτι με κάποιον άλλον, επειδή πολύ απλά εσύ ο ίδιος δεν εκμεταλλεύτηκες την ευκαιρία να εκφράσεις τις προθέσεις σου. Και το άλλο που μπορεί να συμβεί είναι πως δεν θα ξέρεις αν η συμπεριφορά της απέναντί σου ή όταν είναι για παράδειγμα περισσότερο διαχυτική, είναι για φιλικό ενδιαφέρον ή ερωτικό ενδιαφέρον. Δηλαδή, θα κάθεσαι μέσα και θα τρως τα σωθικά σου, θα σε τρώει το σαράκι για το τι μπορεί να συμβαίνει. Γιατί από τη στιγμή που περάσει το ενδιαφέρον από φιλικό σε ερωτικό, θα αρχίσεις να αξιολογείς εντελώς διαφορετικά τη σχέση σας. Και εδώ έρχονται κάποια ακόμα πιο σημαντικά κριτήρια αξιολόγησης για να ξέρεις εν τέλει αν θα προχωρήσεις και θα εκφράσεις ερωτικό ενδιαφέρον. Πάμε να τα δούμε. Δεν θα κάτσω να αναφέρω αναλυτικά κάποιους παράγοντες που διέπουν και περικλείουν τη φιλική ζώνη, γιατί το έχω κάνει σε τουλάχιστον άλλα 2 βίντεο που έχω γυρίσει στο παρελθόν. Αυτό που θα σου πω όμως και θα πρέπει να το θυμάσαι πάρα πολύ καλά είναι πως όσο περισσότερο καθυστερείς να εκφράσεις ερωτικό ενδιαφέρον σε μία φίλη που εν τέλει την είδες ερωτικά, τόσο πιο δύσκολο θα γίνεται για εσένα, γιατί η σχέση θα αρχίζει να πίζει, θα αρχίζει να γίνεται όλο και πιο πολύπλοκη, να έρχεστε όλο και πιο κοντά, οπότε θα φοβάσαι όλο και περισσότερο τις αρνητικές επιπτώσεις που θα έχει μια ενδεχόμενη απόρριψη, αλλά και υπάρχει περίπτωση να της έρθει όλο και πιο ξαφνικό αν καθυστερήσεις για πολύ μεγάλο χρονικό διάστημα και έχεις μείνει στη φιλική ζώνη. Αυτά για τη φιλική ζώνη. Δες πάλι τα βίντεο που έχω γυρίσει στο παρελθόν, είναι άκρως κατατοπιστικά και θα σε βοηθήσουν. Σε αυτό όμως που θέλω να αναφερθώ ειδικότερα είναι πως υπάρχει περίπτωση να μην έχει να κάνει μόνο με το δικό σου ενδιαφέρον προς τη γυναίκα. Δηλαδή, υπάρχει περίπτωση μία φίλη να έχει αρχίσει να σου δείχνει κάποια σημάδια ενδιαφέροντος και εσύ να τα έχεις αποκωδικοποιήσει με τρόπο που να δείχνουν πως σε βλέπει ερωτικά. Δηλαδή, να αρχίζεις να λες από μέσα σου ότι ξέρεις κάτι, έχει αρχίσει και είναι πιο διαχυτική, έχει αρχίσει και θέλει να είναι περισσότερο δίπλα μου, έχει αρχίσει και ενδιαφέρεται για το τι κάνω στην ερωτική μου ζωή περισσότερο από ό,τι έκανε στο παρελθόν, έχει αρχίσει να με ρωτάει, να μου μιλάει περισσότερο από ό,τι πριν, με αγγίζει ή με πειράζει ή μου ρίχνει κάποια ερωτικά υπονοούμενα, και εκείνη τη στιγμή να αρχίζεις να βλέπεις πως υπάρχει η πιθανότητα να μην σε βλέπει εκείνη ως φίλο. Το δέχομαι. Δεν πάω να καταργήσω το αυτονόητο, ούτε την αντίληψή σου. Αυτό που θέλω να σου πω όμως είναι πως ένα βήμα πριν είναι τα δικά σου κριτήρια, που το λέω πάντα και το έχω πει σε πάρα πολλά βίντεό μου. Δηλαδή, τα κριτήριά σου θα είναι
αν θα ήθελες να κάνεις κάτι ερωτικό με τη συγκεκριμένη γυναίκα με βάση τον χαρακτήρα που σου έχει δείξει και με βάση τον τρόπο που συμπεριφέρεται. Μην αποφασίσεις να κάνεις μετάβαση εσύ ο ίδιος από το φιλικό στο ερωτικό, μόνο και μόνο επειδή η γυναίκα σου έδειξε κάποια σημάδια ότι μπορεί να σε βλέπει σαν εραστή και όχι μόνο σαν φίλο. Οπότε να θυμάσαι το εξής. Έχει να κάνει κυρίως με δύο βασικούς γνώμονες. Πρώτα απ' όλα, αν η γυναίκα σου δείχνει κάποια σημάδια ενδιαφέροντος που δείχνουν ότι δεν σε βλέπει μόνο σαν φίλο αλλά και σαν εραστή και εμέσως πλην αφού σου πετάει τον μπαλάκι και σου λέει ξέρεις κάτι, ηγήσου, πάρε αποφάσεις, κάνε κάτι, και από την άλλη έχει να κάνει, που είναι και το σημαντικότερο, με τη δική σου αξιολόγηση ως χαρακτήρας της γυναίκας. Δηλαδή, αν ο χαρακτήρας της γυναίκας σου αρέσει και θα ήθελες να δοκιμάσεις να κάνεις κάτι περαιτέρω μαζί της. Είδες λοιπόν το συγκεκριμένο βίντεο, τα έβαλες κάτω, είδες πως τα αστέρια, οι πλανήτες, όλα τα στοιχεία του σύμπαντος έχουν αρχίσει και συμμετέχουν με τέτοιο τρόπο ώστε να κάνεις αυτή την αναθεματισμένη κίνηση και να της εκφράσεις ερωτικό ενδιαφέρον. Σε μία φίλη που έχεις αρχίσει να τη βλέπεις ερωτικά και ταυτόχρονα σου αρέσει ο χαρακτήρας της, σου αρέσει ο τρόπος που σου συμπεριφέρεται και έχει και έναν χαρακτήρα ο οποίος θα ήθελες να δεις σε μία πιο ερωτική σχέση μεταξύ σας. Οπότε τι κάνεις? Υπάρχουν τρεις πυλώνες που θα χρειαστεί να στηριχθείς. Το νούμερο 1 είναι πως θα πρέπει να σταματήσεις να επικοινωνείς μαζί της σαν φίλος ή μόνο σαν φίλος. Και το σημαντικότερο χαρακτηριστικό που θα πρέπει να έχει αυτή η επικοινωνία είναι να μην περιμένεις να συναντηθείτε σε μια κοινή παρέα για να τα πείτε. Δηλαδή, επιδίωξε η επικοινωνία σας να γίνει πιο προσωπική, μέσω των social media για παράδειγμα. Στείλε κάποιο μήνυμα ή στείλε για παράδειγμα ένα τραγούδι που σου αρέσει ή ένα βίντεο που σου άρεσε ή κάποιο στοιχείο που σου είχε πει για να δείξει ότι ξέρεις κάτι. Θυμήθηκα αυτό που μου είπες και σου στέλνω κάτι διαφορετικό ή κάτι παρόμοιο για να πάρεις μια διαφορετική άποψη. Δηλαδή, δημιούργησε μια γέφυρα επικοινωνίας που θα αρχίσει να στοιχειοθετεί μια πιο προσωπική επαφή μεταξύ σας. Μην μείνεις δηλαδή στο να περιμένεις σαν τον μπακούρι στην παρέα πότε θα έρθει, αν θα έρθει, ρωτώντας φίλους, θα έρθει η τάδε, δεν θα έρθει η τάδε και να περιμένεις εσύ τώρα με το φανάρι. Όχι. Ενεργοποίησε εσύ ο ίδιος επικοινωνία σε πιο προσωπικό επίπεδο, είτε μέσω social media ή αν θέλεις κάποια στιγμή πάρτε ένα τηλέφωνο. Στα social media είναι κάτι πιο συνηθισμένο φυσικά. Αφού λοιπόν έχεις κάνει το πρώτο βήμα, έχεις κάνει την πρώτη κίνηση, δηλαδή έχετε αρχίσει να δημιουργείτε μια πιο προσωπική επικοινωνία μεταξύ σας, τότε το δεύτερο βήμα, και αφού βλέπεις πως υπάρχει και κάποια ανταπόκριση, δεν σου απαντάει δηλαδή κάθε 2 μέρες ή σε έχει γραμμένο, βλέπεις ότι και η ίδια ενεργοποιεί πρώτη επικοινωνία αναδιαστήματα, σε ρωτάει τι κάνεις, θέλει να συνεχίσει να μιλάτε, τότε έρχεται η ώρα που θα πρέπει να τις προτείνεις να βγείτε μόνοι σας. Εκεί ξεκαθαρίζουν όλα. Αν από τη στιγμή που αποφασίσετε να βγείτε μόνοι σας βγείτε, τότε τα πράγματα έχουν αρχίσει και γίνονται πιο ξεκάθαρα, πιο καθαρά. Δεν έχει σημασία τι θα κάνετε. Πηγαίνετε για καφέ, πηγαίνετε για ποτό, πηγαίνετε για paintball, πηγαίνετε σινεμά, οπουδήποτε. Ο σκοπός είναι να βγείτε οι δυο σας. Γιατί προφανώς έχεις αρχίσει και τις επικοινωνείς πως θέλεις να κάνεις μία μετάβαση. Μία γυναίκα θα το σκεφτεί. Όταν της προτείνεις να βγείτε οι δυο σας, τότε θα αρχίσεις να σκέφτεται πως μπορεί και εσύ ο ίδιος να σκέφτεσαι πως αυτό είναι ραντεβού. Φυσικά το τρίτο βήμα έρχεται όταν έχετε βγει οι δυο σας. Από τη στιγμή που είσαι αποφασισμένος θα χρειαστεί εσύ ο ίδιος να της πεις πως δεν τη βλέπεις μόνο φιλικά και θα ήθελες να δεις, επειδή σου αρέσει και ο χαρακτήρας της και τη θεωρείς ξεχωριστή, αν θα δουλέψει κάτι μεταξύ σας. Θα δεις πως ανάλογα με το ενδιαφέρον της, είτε θα σφιχτεί πάρα πολύ και θα προσπαθήσει να μάθει λεπτομέρειες ή θα χαλαρώσει κάπως και θα σου δώσει χώρο να ηγηθείς και να πάρεις αποφάσεις. Όταν σου δώσει χώρο περισσότερο και δεις ότι αυτό που άκουσε της άρεσε και δεν της ήρθε αρχικά τα βανιά στο κεφάλι, βασικά τα βανιά θα της έρθει έτσι κι αλλιώς, αλλά θα δεις ότι μετά από κάποιο χρονικό διάστημα, μετά από ένα μικρό χρονικό διάστημα, είτε θα σφιχτεί και θα μαγκώσει γιατί θα αρχίζει να επεξεργάζεται πάρα πολύ κάποιες πληροφορίες και κάποιους παράγοντες, ή θα χαλαρώσει κάπως γιατί ενδιαφέρεται και εκείνη, με αποτέλεσμα να σου δώσει τον χώρο να κάνεις την κίνησή σου. Και όταν λέω να κάνεις την κίνησή σου, πήγαινε λίγο πιο κοντά της, άρχισε να την αγγίζεις όσο περισσότερο μπορείς και κυρίως να τη φιλήσεις. Γιατί εκεί θα ξεκαθαριστούν όλα. Να θυμάσαι πως μην προσπαθήσεις να υπεραναλύσεις το οτιδήποτε. Απλά πες τι θέλεις
και ότι προχωράμε και βλέπουμε. Γιατί ποτέ δεν ξέρουμε τι μπορεί να συμβεί σε μία έναρξη σχέσης. Όταν θέλεις να ξεκαθαρίσεις τα πράγματα και να δείξεις ερωτικό ενδιαφέρον σε μία φίλη, να θυμάσαι 3 βασικά βήματα. Πρώτον, πήγαινε την επικοινωνία σε πιο προσωπική και μην επικοινωνείς μαζί της μόνο ως φίλος. Δεύτερον, πρότεινέ της να βγείτε μόνοι σας. Τρίτον, όταν θα βγείτε μόνοι σας, έρχεται η ώρα η δύσκολη, αλλά και η ώρα που θα ανακουφιστείς, γιατί θα της πεις πως δεν τη βλέπεις μόνο φιλικά. Ήμουν ο Χρήστος από το Men of Style και σήμερα μιλήσαμε για το πώς δείχνω σε μία φίλη πως τη βλέπω ερωτικά. Να σε καλά! And I'm intending to bring a revolution that far too many problems, but far few solutions.